Σήμερα θα παίξουμε Steel Brain Rot. Κάντε like και εγγραφή για να λαμβάνετε ειδοποιήσεις όπως αυτό το βίντεο. Πω, είμαστε πλούσιοι. Πρέπει να πάμε να κλέψουμε. Έχει κανένα ανοιχτό? Το δικό μου ποτάμι. Το κλείσω. Τι να αγοράσω? 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Το θέλω. Ρε, άσε με να το πάρω. Άσε με να το πάρω. Καλά, δεν καταλαβαίνει. Πω, το έχασα. Θα πάρουμε άλλο. Θα πάω να κλέψω. Άντε, για πάω να κλέψω. Είναι τέλειο, είναι τέλειο. Το κλέψαμε. Το πήραμε. Είναι τέλειο, είναι τέλειο. Είναι τέλειο. Δεν ξέρω γιατί χάρηκα τόσο πολύ που πήρα πίσω τον Μπονεκάμπαλα. Δεν τον είχα, αλλά είχα το λιριλαρίλα. Έχει κανείς ανοιχτό? Θέλω να κλάψω. Είναι ανοιχτό το δικό μου. Πρέπει να το κλείσω. Ελπίζω να μην φάω copyright. Οπα. Έχω 30 δεύτερα. Καλά είμαι. Πάω για λιριλαρίλα. Πάμε, φεύγουμε. Φεύγουμε. Γαμώτο. Sorry. Τώρα να κλέψω κάτι και δεν μ' αφήνεται. Πού θα πάρω? Δεν να πάρω. Δεν θέλω να δώσω λεπτά. Έχω πολλά. Δεν με νοιάζει. Το πήρα. Έλα. Μπες μέσα. Μπήκε! Ναι. Είμαστε πλούσιοι. Είμαστε πλούσιοι. Είμαστε πλούσιοι. Ναι. Είμαστε
εκείνη την ώρα. Εγώ, δεν θα με κλέψει κανείς. Να ξέρετε, θα παίζω και λίγο, χωρίς να ανεβάζω βίντεο, για να μην βλέπετε κι εσείς που ανεβαίνω σιγά σιγά. Να βλέπετε κατευθείαν τι έχω το λόκερο μου. Εκτός και άμα θέλετε κάντε like. Βόλτα. Κάνε φίλος μας εδώ πέρα. Βολτίτσα στην κυριολεξία. Τι είναι αυτό, εγώ δεν κατάλαβα. Salamino Pinguino. Τρία, 2, 1, 0. 0. Είπα, κλείδωσα. Πάμε. Εκεί πέρα. Πω, δεν προλάβαμε. Θα πάρουμε λεφτά. Δεν πειράζει. Παιχνίδι είναι. Boneca Ambalabu. Τι μπονέκα αμπαλάμπου. Πού είναι? Πού είναι? Εδώ να χωρί πάρτι. Αυτό το πάρτι λέει. Πω, να χορέψω θέλω. Όχι. Πω, δεν έχει να χορέψω. Λοιπόν, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Κατευθείαν. Τώρα μπορώ τουλάχιστον να πάρω άλλο ένα μπλουμπερίνι οκτωποσίνι. Blueberrini Octopusini. Κατευθείαν μόλις το είπα ήρθε και το πήρα. Τι λες? Μπρο. I'm right. Είμαι πλούσιος. Bananita Dolfinita. Είμαι πλούσιος. Έχω πάρα πολλά. Έχω πάρα πολλά. Φαντάζεσαι να... άμα πάρω τον πάνω όροφο και το γεμίσω όλο με μπλουμπερίνο οκτωπουσίνι. Οκ. Σκέφτομαι αυτό να κάνω, Εσύ πώς μπήκες? Μου τον έκλεψε ο Πεπέγκας. Τουλάχιστον τώρα θα έχουμε τον άλλον και δεν μου κλείψε και του ίδιου. Να κλειδώνετε τις βάσεις σας. Υπάρχουν και κλέφτες. Να το εκεί πέρα. Άμα δείτε ποτέ ένα τέτοιο skin, να φύγετε. Ή να τον κάνετε block. Μου κλέψε το μπλουμπερίνο οκτωπουσίνι. Και πούμε εγώ... είμαι τρίτος. Ζήτα. Bananita Dolfinita. Ο άλλος έχει 2.000 μου. 20.000. Οκ. Όσο μπορεί ο καθένας. Και εμείς απλά παίρνουμε 20.000 με ένα κλικ. Ito. Άμα πάρω άλλον έναν μπλουμπερίνο οκτωπουσίνι ή να πάρω έναν τουμ σαγούλ. Θα πάρω έναν τουμ σαγούλ. Rhino Tostarina. Όχι. Να. Θα πάρω. Όχι. Θα πάρω. Ή λύρι. Θα πάρω το λύρι. Όχι. Tung Τουμ σαγούλ. Σαγούλ.
σαγούρ. Τουμ σαγούρ. Τουλάχιστον θα έχουμε 2. Έλα, πέμεσα. Πω, τι θα... την κατάλληλη στιγμή. Κάτσε να πάρουμε εδώ τα πολλά. Λοιπόν, αυτό ήταν το βίντεο. Όπως σας είπα και στην αρχή, να κάνετε like και εγγραφή για να ανταλαμβάνετε ειδοποιήσεις όπως αυτό το βίντεο. Γεια!